Αν νομίζεις ότι σε ρηχά νερά δεν υπάρχουν αξιόλογα ψάρια, κάνεις λάθος. Και όχι για κοινά ψάρια, μιλάμε για μαχητικά που μπορούν να στείλουν την αδρεναλίνη στα ύψη. Και αυτά μπορείς να τα βγάλεις με light shore jigging. Σε αυτό το βίντεο θα δεις πώς, πού και γιατί αυτή η τεχνική είναι top. Πολλοί από εσάς μας λέτε ότι σε ρηχά νερά δεν βγάζετε αξιόλογα ψάρια. Τι είναι όμως αυτό που δεν γνωρίζετε? Ή γιατί δεν μπορείτε? Η ανάγκη για στροφή στο light shore jigging μας γεννήθηκε όταν διαπιστώσαμε πως στα μέρη που ψαρεύαμε είχαμε strikes από αξιόλογα ψάρια που με εξοπλισμό spinning δεν μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε. Μείνε μαζί μας σε αυτή τη νέα σειρά mini επεισοδίων για να κατανοήσεις, αν δεν γνωρίζεις, κάποια μικρά βασικά πραγματάκια για την τεχνική του light shore jigging. Πήραμε τον απαραίτητο εξοπλισμό και τα παραλυκόμενα για τη συγκεκριμένη τεχνική. Έχοντας όλα όσα χρειαζόμασταν, ξεκινήσαμε να πάμε σε μια βραχώδη ακτογραμμή για να σας δείξουμε πώς μπορείτε κι εσείς να βγάλετε ψάρια σε βάθος από 4 έως 15 μέτρα. Ο δρόμος μέχρι εκεί κράτησε περίπου μία ώρα. Και όπως πάντα, στη διαδρομή μιλούσαμε για το τι ψάρια κρατάει η περιοχή, ποια τεχνικά και πλάνους θα ρίξουμε και τι στρατηγική θα ακολουθήσουμε. Η κατάβαση μέχρι εκεί δεν ήταν εύκολη και χρειάστηκε ιδιαίτερη προσοχή. Το μοναδικό μας πρόβλημα, ο χρόνος. Γιατί ξέρουμε ότι τα ψάρια εδώ κάνουν περάσματα σε συγκεκριμένες χρονικές περιόδους. Όχι. Το κύριο πρόβλημά μας είναι να φέρουμε το ψάρι έξω γρήγορα πριν μας κόψει τα βράχια. Εδώ αξίζει να επισημάνουμε κάτι σημαντικό. Η συγκεκριμένη τακτική δεν ισχύει όταν ψαρεύουμε σε πιο βαθιά κομμάτια του βυθού. Εκεί έχουμε το περιθώριο να αφήσουμε τα ψάρια να κουραστούν όσο ακόμα δεν έχει πλησιάσει την ακτή. Αφού φτάσαμε στο σημείο, ετοιμάσαμε τον εξοπλισμό μας και ήμασταν έτοιμοι για τις πρώτες βολές. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για την τεχνική που κερδίζει όλο και περισσότερους φανατικούς οπαδούς. Το light shore jigging σε ρηχά νερά. Αν θέλεις και εσύ strikes, διασκέδαση και μοναδικές εμπειρίες στο ψάρεμα, μείνε έως το τέλος αυτού του βίντεο. Και όχι μόνο σε αυτό, αλλά και στα επόμενα επεισόδια της σειράς θα έχουμε αξιόλογα strike. Τι είναι το light shore jigging? Είναι ουσιαστικά η πιο ελαφριά εκδοχή του shore jigging, όπως γνωρίζουν οι περισσότεροι, με τη διαφορά ότι εδώ θα χρησιμοποιήσουμε πιο ελαφρύ εξοπλισμό. Επί της ουσίας έχουμε να κάνουμε με καλάμια που κυμαίνονται σε casting weight από 20 έως 80 γραμμάρια. Θα χρησιμοποιήσουμε μηχανισμούς μεγέθους από 4 έως 6.000, με βάρος από 370 έως 430 γραμμάρια. Τα πλανάκια που θα χρησιμοποιήσουμε θα κυμαίνονται από 20 έως 50 γραμμάρια, ενώ τα νήματά μας θα κυμαίνονται σε διατομές από P1,2 έως P2. Και όλο αυτό γιατί θα αναζητήσουμε τα ψάρια σε πιο ρηχά σημεία. Ακριβώς. Το πλεονέκτημα: προσελκύεις το ενδιαφέρον των ψαριών από μεγαλύτερη ακτίνα, ακόμη και με έντονες καιρικές συνθήκες. Δουλεύεις με μεγαλύτερη ακρίβεια τους πλάνους κοντά στο βυθό. Έχεις στα χέρια σου πιο δυνατό εξοπλισμό από το κλασικό spinning, που μπορεί να κοντράρει σοβαρά ψάρια, και προκαλείς ακόμα και τους πιο διστακτικούς θηρευτές, εναλλάσσοντας την ταχύτητα και τον τρόπο ανάκτησης των πλάνων. Και ειδικά σε περιοχές με λίγα μέτρα βάθος, πολλές πλάκες και μονόπετρα είναι η must επιλογή. Γιατί σε ρηχά νερά? Νούμερο 1. Τα ρηχά νερά είναι γεμάτα ζωή. Λούτσι, μαγιάτικα, συναγρίδες, παλαμίδες, κυνηγοί και άλλα τα βρίσκουμε σε βάθη έως 15 μέτρα, γιατί προσελκύονται από το ψηλό που κυκλοφορεί εκεί. Νούμερο 2. Ο συνδυασμός του μικρού βάθους και του μικρού βάρους των πλάνων που χρησιμοποιούμε μας δίνουν δυνατότητα για ένα πολύωρο ξεκούραστο ψάρεμα. Επίσης, το τερέν που επιλέγουμε μπορούμε να μετακινηθούμε συνεχώς και να αναζητήσουμε τα ψάρια. Και ναι, μπορεί να πετύχεις και θηρία με αυτή την τεχνική. Ιδιαίτερα το πρωί και προς το σούρουπο. Βέβαια, αυτό δεν είναι κανόνας, αλλά συμβαίνει. Πρέπει να είμαστε πάντα σε εγρήγορση και απόλυτα συγκεντρωμένοι στον έλεγχο του πλάνου. Γιατί όταν τα ψάρια αποφασίσουν να κυνηγήσουν τη λία τους, θα χτυπήσουν με δύναμη και αποφασιστικότητα. Και αυτό μπορεί να συμβεί ανά πάσα ώρα και στιγμή. Ακόμα και όταν ο πλάνος μας είναι κυριολεκτικά μπροστά στα πόδια μας. Όπως θα δείτε στο επόμενο πλάνο, μετά από αρκετές ώρες χωρίς κανένα strike, αποφάσισα να αλλάξω στρατηγική. Επέλεξα έναν slow πλάνο τη ζέστα, ώστε να δουλέψω με πιο αργές ανακτήσεις, έχοντας στο μυαλό μου ότι τα ψάρια εκείνη τη στιγμή δεν ήταν ιδιαίτερα δραστήρια. Εδώ, όπως βλέπετε, δουλεύω το πλάνο μου αρκετά χαμηλά, κάνοντας περισσότερες παύσεις, συνεχίζοντας με μικρά και κοφτά jigs. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε Μάρκο. Είσαι πολύ μεγάλος μάγκας. Και εμένα. Ωραία φίλε. Μην μπλέξουμε τώρα.
ψάρι χτύπησε κοντά στην ακτή, τρέποντας το άμεσα σε φυγή, και εκεί είναι που ξεκινάει η αναμέτρηση. Sorry. Σε αυτό το σημείο άνοιξα το pick-up στην προσπάθειά μου να αποτρέψω το κόψιμο του ψαριού στο σκαλοπάτι που υπήρχε κάτω από τα πόδια μου, ενώ εκείνο τρέπεται σε φυγή πότε δεξιά και πότε αριστερά, προσπαθώντας να βρει τον κοντινότερο βράχο για να βγάλει τον πλάνο από το στόμα του, ασκώντας μου συνεχής πίεση. Είναι πολλά, ναι, αίρεση. Είναι πολλά. Όπο, είναι πολλά. Τι δύναμη είναι αυτή, ρε φίλε. Τι δύναμη είναι αυτή. Έλα πάνω. Έλα πάνω. Έλα πάνω. Έλα πάνω. Φοβερή αναμέτρηση, φοβερή δύναμη, πολύ δυνατό ψάρι. Απίστευτο ψάρι, απίστευτο. Κοιτάξτε πόσο μικρός είναι ο πλάνος και πόσο σιγά σιγά. Θα δείτε πόσο σιγά σιγά τζιγκάριζα, πολύ μαλακά, με παύσεις. Τώρα πάτα και το κουμπί της εγγραφής. Δυνατή μάχη, έτσι. Πάρα πολύ ωραία αναμέτρηση, Πάρη. Απότομο χτύπημα, βίαιο σταμάτημα του πλάνου. Το ψάρι όταν το έφερα κοντά μου για να το βγάλω, κυριολεκτικά τρελάθηκε, έκανε τα πάντα για να με κόψει. Εντάξει, γνωρίζουμε ότι τα μαγιάτικα ιδιαίτερα, τα μανάλια, σε σύγκριση με όλα τα υπόλοιπα ψάρια, για το μέγεθός τους έχουν απερίγραπτα μεγάλη δύναμη. Ακριβώς, πολύ δυνατά. Τα παλαιικά ψάρια, ιδιαίτερα τα μαγιάτικα, μας δίνουν την εντύπωση πολλές φορές όταν χτυπήσουν ότι από τα πρώτα κιόλας μέτρα η μάχη έχει κερδιθεί. Δηλαδή έρχονται με φόρα προς τα έξω και καταλαβαίνουμε ότι όλα έχουν τελειώσει εύκολα. Αλλά δείτε τι μας έδωσαν τα 8 μέτρα βάθους. Η αλήθεια όμως είναι τελείως διαφορετική. Με τα πρώτα τσιγκαρίσματα, ο πλάνος δέχτηκε ένα επιπόλαιο strike. Στη συνέχεια, ένα δεύτερο ψάρι του κοπαδιού χτύπησε με αποφασιστικότητα. Μετά το κάρφωμα, το ψάρι έρχεται προς το μέρος μου. Όσο πλησιάζει κοντά, τότε ξεκινάει το πραγματικό παιχνίδι. Το ψάρι θα δώσει ό,τι έχει και δεν έχει με σπασμωδικές κινήσεις και με απότομα κεφάλια θα προσπαθήσει να πετάξει τα assist από πάνω του. Στην προκειμένη περίπτωση, η επιλογή του βράχου ήταν λαθασμένη από μένα, καθώς το ψάρι είχε χώρο να βρει διέξοδο κάτω από αυτόν, όπως και έκανε.
Αφού μπήκε κάτω από το βράχο, προς τιμήν ένιωσα ένα τρύψιμο στο παράμαλο και έτσι ενστικτωδώς άνοιξα τον bail arm. Στη συνέχεια κράτησε το ψάρι σε σταθερή τάση, χωρίς να το τραβάω, αναγκάζοντάς το τελικά να βγει από την τρύπα. Μόνο από εκεί. Αν αισθάνεσαι τριβή, μην το τραβάς. Γιατί μπορεί να κόψει, ρε φίλε. Ναι. Η χαρά ήταν απερίγραπτη. Όχι για το ψάρι αυτό καθ' αυτό, αλλά για την επιλογή της στρατηγικής μου που δικαιώθηκε. Και είδες το μέγεθός του. Για άλλη μια φορά, ο τζικίτο της Owner, με την αργή βύθιση και τις αντανακλάσεις του, καθάρισε την πουγάδα και έφερε το επιθυμητό strike. Πάρη, δύσκολο πεδίο, αρκετά δύσκολη αναμέτρηση θα έλεγα. Αν και το ψάρι ήταν μικρό, δεν είναι μεγάλο. Παρ' όλα αυτά ρίσκαρες, έκλεισες το pick-up, το πίεσες και το πήρες πάνω. Τέτοιες στιγμές είναι που κρίνεται ο σωστός εξοπλισμός και οι επιλογές. Κάτω από πίεση πρέπει να πάρουμε σωστές αποφάσεις, όπως η ρύθμιση των φρένων, η διαδικασία διαχείρισης του ψαριού και την γνώση του πεδίου, αν χρειαστεί να μετακινηθούμε. Επίσης και η ψυχραιμία παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, γιατί ξέρουμε πια ότι η μάχη δεν κερδίζει στην αρχή, αλλά στο τέλος. Τους πλάνους που ψαρέψαμε θα τους βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Αν δεν τους έχετε προμηθευτεί, ίσως αξίζει τον κόπο να το κάνετε. Αν μείνατε μέχρι το τέλος, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Προφανώς σας φάνηκε ενδιαφέρον αυτό το βίντεο. Αν όντως είναι έτσι, σίγουρα θα βρείτε ενδιαφέροντα αυτό και αυτό. Έρχεται δεύτερο επεισόδιο και αυτό είναι υπόσχεση.